Όταν ήρθα Ελλάδα δεν ήταν κανένα γνωστός. Δεν ήξερα και τι θα κάνω, πού θα πάω. Δεν ήταν κανένα γνωστός και δεν ήξερα ελληνικά. Και έμενα πλατεία, δρόμο και μιλάω με κόσμος, αλλά ο κόσμος δεν μιλάει. Στην Κατεχάκη πόσες φορές προσπάθησες να πας για να κάνεις τα χαρτιά σου? Πολλές φορές. Πριν έπιασα αστυνομία, πήγα πολλές φορές. Δεν το βρήκα σειρά. Όταν πήγα εκεί, λέει, έλατε άλλη εβδομάδα. Και μία μέρα βρήκα σειρά, έκανα το υπόματα, όλα πέρασα. Λέει 3 μήνες μετά να πάω, να μου δώσει ένα χαρτί. Ρώτησε, θα μου πιάσει αστυνομία? Λέει, να προσέχεις. Άμα πιάσει πριν 3 μήνες, θα πιάσει αστυνομία. Τα προσέχεις. Αλλά πέρασε το 2 μήνα, 10 μέρες και μου πιάσει αστυνομία και μου έστειλε το Μιγδαλίζα. Μία βράδυ ξαφνικά μου σταμάτησε η αστυνομία, μου ρώτησε χαρτιά, έδειξα χαρτιά μου, λέει αυτό είναι λήξη. Μετά μου έστειλε αλλοδαπών, μου είπε αστυνομία και θα σου στείλω Πακιστάν, χώρα σου. Κάνω απελάση. Εγώ είπα δεν θέλω να πάω. Έχω πάρα πολλοί προβλήματα. Αν θα πάω πατρίδα θα με σκοτώσει. Και προσπάθησε Ελλάδα. Πώς ήταν τα πράγματα στην Αμυγδαλίζα? Η Αμυγδαλίζα ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Δεν ήταν ρεύμα. Δεν ξέρω τι έγινε πριν. Μήπως έγινε ψαρία με κόσμος και αστυνομία. Έκαψε εκεί κόσμος, σπίτια, δεν ξέρω ποιο λόγο. Δεν ήταν σπίτι. Είναι, πώς λέγεται, είναι σύντρο σπίτι. Και έγινε πασαρία. Αυτό αστυνομία έκοψε το ρεύμα, δεν ήταν ρεύμα. Κυριό πάρα πολύ, δεν ήταν θερμάνση και τίποτα. Και έτσι ενόχλησε ο κόσμος για να φύγει ο κόσμος. Η αστυνομία ήθελε να φύγει ο κόσμος, μην μένει εδώ. Και εγώ δεν το κατάλαβα τι θα κάνω, θα μείνω ή να φύγω. Εγώ πιστέψα και έκανα υπομονή και περίμενα. Μυαλό μέσα και η καρδιά μου έτσι ήταν και κανένας θα μου βοηθήσει. Σίγουρα αν δεν μου βοηθήσει κανένας θα μου βοηθήσει το Θεός. Απλά εγώ είμαι καθαρό και δεν έκανα τίποτα. Τώρα έχω άδεια παραμονής για το 3 χρόνια. 3 χρόνια μετά πιστεύω θα πάρω ανανέωση. Τώρα εργάζεσαι? Ναι, δούλευα ένα μαγαζί, ράφτης, ράβο. Νόμιος και πληρώνει ένσημα. Τώρα έχω χαρτιά, δεν φοβάμαι, αλλά πριν πάρα πολύ φοβήθηκα, τώρα δεν φοβάμαι. Και δεν κάνω κανένα παράνομος δουλειά. Στην Αμυγδαλίζα φοβόσουνα? Πάρα πολύ. Και έρχονται αστυνομία, βαράει το κόσμος, λέει να φύγεις. Από ζόρι και εμένα έγινε. Εγώ είπα έχω πρόβλημα. Αλλά έκανα υπομονή. Είναι πολλά παιδιά, είναι γνωστός, αλλά δεν κάνω πολύ παρέα και φοβάμαι. Δεν ξέρω, ακόμα φοβάμαι και ό,τι έγινε πατρίδα. Κάνουν παρέα με τα παιδιά, κορίτσια, αγόρια, αλλά δεν είναι σαν για μας χώρα. Πάντα σκέψω και αν είναι καλό, δεν ξέρω ποιο είναι καλό παιδί ή κακό παιδί. Φοβισμένο είμαι, ακόμα φοβάμαι. Ξέρω, ο κόσμος δεν σ' αρέσει το μεταναστών, αλλά εγώ έχω πρόβλημα. Πού να πάω, δεν μπορώ να πάω πατρίδα. Δεν έχω κανένα άλλο τρόπο. Πού θα πάω? Αν έχω τρόπο, θα φύγω. Αλλά δεν έχω κανένα άλλο τρόπο. Θέλω να πάω η οικογένεια μαζί μου ή να έρθει. Εγώ θέλω να μένω δίπλα, κοντά το οικογένεια. Αλλά αυτό είναι δύσκολο για μένα. Δεν μπορώ να κάνω.